επίσης δεύτερη παράληψη στο 40ο, κυρία Ταμπρίσκο, λίγο την προσοχή σας. Το 42ο θέμα ορίστηκε ως ο τακτικό μέλος ο κ. Γιώγας και θέλουμε ένα αναπληρωτή του, γιατί δεν είχε έρθει την προηγούμενη φορά. Κυρία Φράγκο. Εγκρίνεται ομόφωνα. Προχωρούμε στο 41ο θέμα, Σχολική Επιτροπή της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Δήμου Έδεσας. Το θέμα αυτό αναβάλλεται για την επόμενη συνεδρίαση. 50ο, έγκριση μετάβαση Δημάρχου της Βρυξέλλες για τη συμμετοχή του στην εκδήλωση Open Days 2014. Αναβάλλεται για την επόμενη συνεδρίαση. Στο 50ο, εγκρίνεται η μετάβαση του Δημάρχου της Βρυξέλλες για την εκδήλωση Open Days. Εγκρίνεται. Παρακαλώ. Θα ήθελα να μας ενημερώσει ο κ. Δήμαρχος για τον σκοπό της επίσκεψης, για τον στόχο της επίσκεψης και για το κόστος αυτού του ταξιδιού. Αναπληρωματικό δεν θα έχει, κύριε Δήμαρχε. Η εισήγηση για το συγκεκριμένο θέμα είναι να εγκριθεί η μετάβαση του Δημάρχου με θεματικό τίτλο «Κοινή ανάπτυξη και έξυπνη επένδυση για τους ανθρώπους», που θα περιλαμβάνει 101 εργαστήρια, συζητήσεις και δράσεις δικτύωσης με τη συμμετοχή 6.000 ενδιαφερομένων φορέων, 200 συμπράξεων περιφερειών και πόλεων, στο πλαίσιο 3 θεματικών προτεραιοτήτων. Πρώτη, συνδέοντας περιφερειακές στρατηγικές, έξυπνη εξειδίκευση, ψηφιακό θεματολόγιο, υποστήριξη των ΜΜΕ, οικονομία χαμηλής κατανάλωσης άνθρακα, κατάρτιση και κοινωνική ένταξη, αστική διάσταση. Το δεύτερο είναι κατάρτιση νέα χαρακτηριστικά και εργαλεία στη διαχείριση των προγραμμάτων. Και το τρίτο είναι εδαφική συνεργασία, η νέα γενιά των πανευρωπαϊκών προγραμμάτων, Interreg, Urbac, Epson και Interac, στη διεθνή συνεργασία. Τα υπόλοιπα θα σας τα αναφέρει ο Δήμαρχος στην επόμενη συνεδρίαση. Πρόεδρε, επειδή το πρόγραμμα έχει βγει για το Open Days και οι συμμετοχές έχουν κλείσει, εγώ βλέπω ότι από την Ελλάδα εκπροσωπείται μόνο η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, η Ήπειρος και η περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας. Δεν βλέπω πουθενά να συμμετέχει σε κάποια ομάδα εργασίας, σε κάποια ομάδα συζήτησης ή εκπαιρέωσης ή οτιδήποτε ο Δήμος Έδεσας. Κύριε Σαφή, εάν δεν πάει, απλά δεν υλοποιείται η απόφασή μας. Τι εννοείται? Και θα γίνει αυτή και θα πετέχω εκεί πέρα κανονικότητα, να το ξέρετε, έχουν βγει τα ειστήρια. Τα ειστήρια έχουν βγει, η συμμετοχή έχει γραφεί. Ευχαριστώ πολύ. Απαντήθηκε ποιοι είναι οι σκοποί. Ποιος είναι ο σκοπός? Και το κόστος, η συμμετοχή της Έδεσας σε κάτι διαφορετικό, κύριε Σάφη, όπως γίνεται κάθε χρόνο. Και πέρσι ήμουν στα Open Days που γίνονται κάθε χρόνο τέτοια εποχή. Εντάξει, και σας ανέφερα τους σκοπούς για τους οποίους γίνονται. Και το κόστος είναι κάτω από 1.000 ευρώ. Εγκρίνεται η μετάβαση του Δημάρχου. Όχι, δεν θέλω. Υπέρ της μετάβασης. Δεν πάω και μόνος μου, κύριε Δήμαρχε. Με δικά μου αυτά δεν έχω ανάγκη να πάρω 1.000 ευρώ από το Δήμο και να πάρω. Κύριε Σάφη, παρακαλώ πολύ. Κατά. Κύριος Χρυσάφης, Λευκό, αποχή. Κύριος Δημητριάδης, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Λοιπόν, στο 51ο είναι συζήτηση για τη μεταφορά του πρώτου διθέσιου και του έκτου μονοθέσιου νηπιαγωγείου Έδεσας. Υπάρχει